Το 50% των ανθρώπων με χρόνιο πόνο είναι μαζοχιστές. Σύμφωνα με αυτή την έρευνα, το 50% των ανθρώπων με χρόνιο πόνο δεν αναζητούν για βοήθεια. Πολλοί υπομένουν για χρόνια τον πόνο, στηριζόμενοι κυρίως σε παυσίπονα και προσέρχονται για κάποια θεραπεία όταν ο πόνος τελικά γίνει ανυπόφορος. Η καθυστέρηση αντιμετώπισης οφείλεται κυρίως σε πεποιθήσεις και σε εμπειρίες όπως φράσεις τύπου «Ο πόνος είναι φυσιολογικός λόγω ηλικίας», να υπάρχει αρνητική προσδοκία του αποτελέσματος «Ο πόνος δεν θα θεραπευτεί ποτέ» και κοινωνικό κόστος, φόβος απουσίας από τη δουλειά. Αυτή η αντιμετώπιση μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη αναπηρία, περισσότερες πιθανότητες πτώσης, κατάθλιψη, διαταραχές ύπνου και χαμηλή ποιότητα ζωής. Συμπερασματικά, μην περιμένεις ο πόνος να γίνει ανυπόφορος. Όσο το νωρίτερο, τόσο πιο πολλές επιλογές έχεις και η καθυστέρηση αυξάνει το κόστος και κάνει και πιο δύσκολη τη αντιμετώπιση του πόνου.